Πικίδη. Πάσα του Κλέιτον στο κοινό χώρο τώρα για τον Γκάμπριελ. Το σου του Κλέιτον, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 για τον Παναθηναϊκό από αυτήν την εξαιρετική, την βραζιλιάνικη συνεργασία των Κλέιτον και Γκάμπριελ. Στο 41ο λεπτό, Λεβαδιακός Παναθηναϊκός 0-1 με τον γκολ το οποίο βλέπουμε σε επανάληψη από τον Κλέιτον. Έδιωξε ο Βίντρα. Κεφαλιά από τον Πετρόπουλο σε ένα σημείο όπου ο Ζιλμπέρτο Σίλβα θα χάσει την μπάλα από τον Ζησόπουλο. Ο Έμεραν προς την αντίπαλη περιοχή, εκεί όπου ο Ντιμπαλά τρέχει με τον Σαριέγκη. Στην μεγάλη περιοχή ο Ντιμπαλά, το σούτ, ισοφάριση για τον Λεβαδιακό. Από τον Πατρίκ Ντιμπαλά στο 5ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Βλέπετε τους πανηγυρισμούς, ο Γκαλίνοβιτς ανήμπορος να αντιδράσει. Η ισοφάριση από τον Λεβαδιακό με τον Πατρίκ Ντιμπαλά. 5 λεπτά του πρώτου μέρους, το 41ο. 5 λεπτά από την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου, Πατρίκ Ντιμπαλά ισοφάρισε για τον Λεβαδιακό. Ο Ήβανσιτς στην εκτέλεση. Μπάλα φτάνει στον Γκάμπριελ που σουτάρει ο Μπλάζιτς. 2-1 από τον Πετρόπουλο. Ο Αντώνης Πετρόπουλος εκμεταλλεύεται την αδράνεια της άμυνας του Λεβαδιακού μετά το σουτ του Γκάμπριελ και την 7 λεπτά παιχνιδιού. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 2-1 του Λεβαδιακού. Έτοιμος ο Ήβανσιτς. Και η μπάλα στο δοκάρι. Γλύφει το οριζόντιο δοκάρι της εστίας του Μπλάζιτς από την εκτέλεση του Ανδρέας Ήβανσιτς. Προτίμησε να σουτάρει δυνατά, όχι αριστοτεχνικά. Δείτε και πάλι.